Κεφάλαιο 2. Συστήματα διαχείρισης περιεχομένου. Μια ολοκληρωμένη εισαγωγή στον κόσμο των CMS και τις δυνατότητές τους για τη διαχείριση ψηφιακού περιεχομένου. Τι είναι ένα σύστημα διαχείρισης περιεχομένου? Ο όρος σύστημα διαχείρισης περιεχομένου αναφέρεται σε μια μορφή λογισμικού που επιτρέπει σε κάποιον να δημιουργεί, να δημοσιεύει, να οργανώνει και να διαχειρίζεται περιεχόμενο όπως κείμενα, εικόνες, βίντεο κλπ. Με εύκολο τρόπο. Ορισμός είναι μετάφραση του αγγλικού όρου Content Management System, CMS. Λειτουργία. Επιτρέπει τη δημιουργία, δημοσίευση και οργάνωση περιεχομένου, που επιτυγχάνεται με ευκολία χωρίς απέτηση γνώσης γλωσσών προγραμματισμού. Αρχιτεκτονική των Web CMS. Τα περισσότερα συστήματα διαχείρισης περιεχομένου διαδικτυακού τόπου, Web CMS, είναι πακέτα λογισμικού διακομιστή, server software, που χρησιμοποιούν μια βάση δεδομένων, συνήθως τη MySQL, για να αποθηκεύουν όλο το περιεχόμενο του ιστότοπου. Πρόσβαση και διαχείριση. Ένα σύστημα διαχείρισης περιεχομένου διαθέτει φιλικό γραφικό περιβάλλον για την πρόσβαση του διαχειριστή στο περιεχόμενο της ιστοσελίδας. Με ένα username και ένα password δηλαδή, ο διαχειριστής της ιστοσελίδας μπορεί να έχει πρόσβαση σε μια ειδική περιοχή της, που ονομάζεται backend ή παρασκήνιο, μέσα από την οποία μπορεί να επεξεργάζεται το περιεχόμενό της. Παρατηρήστε το σχήμα στα αριστερά. Θα δείτε τα βήματα για τον πλήρη κύκλο ενημέρωσης ιστοτόπου, ξεκινώντας από το βήμα που ο διαχειριστής κάνει αλλαγές και καταλήγοντας εκεί όπου επανεξετάζει. Μπορείτε να πατήσετε το pause για να έχετε όσο χρόνο χρειάζεστε. Εργαλεία επεξεργασίας περιεχομένου. Η προσθήκη περιεχομένου γίνεται μέσω κειμενογράφων, όμοιων με το Word. Οι διάφορες πληροφορίες οργανώνονται σε κατηγορίες και υποκατηγορίες και η διαχείρισή τους είναι αρκετά εύκολη, γιατί το μόνο που χρειάζεται είναι ένας απλός φιλομετρητής, μέσω του οποίου ο διαχειριστής του ιστότοπου μπορεί να συντάξει ένα οποιοδήποτε κείμενο και να ενημερώσει το δικτυακό τόπο. Στο παρακάτω σχήμα βλέπετε την διαδικασία ενημέρωσης περιεχομένου των ιστοτόπων με τα εργαλεία που αναφέρθηκαν. Πάρτε όσο χρόνο θέλετε, πατώντας το pause. Άμεση δημοσίευση και ορατότητα. Οι αλλαγές που κάνει ο διαχειριστής γίνονται αμέσως ορατές μέσω του διαδικτύου από τους επισκέπτες του ιστότοπου, που βλέπουν μόνο την μπροστινή όψη front-end του ιστότοπου. Σύνοψη παραγράφου 2.1. Πλεονεκτήματα CMS. Άμεση δημοσίευση περιεχομένου. Διαχωρισμός front-end και back-end. Εύκολη χρήση χωρίς τεχνικές γνώσεις. Ευελιξία στη διαχείριση.